να μην κάνετε ούτε ένα βήμα πίσω. Να υψώσετε τις ελληνικές ψυχές σας ψηλά. Να πορευτούμε όλοι μαζί τον δύσκολο, τον ηρωικό δρόμο της αρετής που έχει ένα και μοναδικό προορισμό. Νόμιζαν εδώ να σταματήσουμε τις σφαίρες και τις φυλακές. Να ξέρετε προδότες της πατρίδος. Εμείς θα τους νικήσουμε τις ιδέες μας. Δίνω τη ζωή μου για την Ελλάδα. Έχουμε εντολές συναγωνιστές και συναγωνίστριες από τους αθάνατους. Ελληνική λαέ οικειοτεύεις. Εμείς θυσιαζόμαστε, Έλληνες εσείς οικειοτεύετε. Και ακούστε μας κι εσείς, τύρανοι, ανθέλληνες και Μπολσεβίκοι. Πολύ σύντομα θα κληθούν να λογοδοτήσουν. Μα το Θεό, ακούστε μας. Εμείς δεν είμαστε ήρεμα πουλιά των ήσυχων καιρών, αλλά πουλιά αρπακτικά της καταιγίδας. Μια χούντα που δεν μπορεί να μας νικήσει. Μια χούντα που όσο και να μας πολεμά, εμείς δεν κάνουμε ούτε βήμα πίσω. Αντενίζουμε το μέλλον με υπερηφάνεια Μα το Θεό, ακούστε μας. Πως δεν θα πεθάνουμε ποτέ. και θα έρθει η ώρα μας. Την πρώτη μέρα που ο αρχηγός μας πέρασε τις πύλες του Κορυδαλού, έστειλε ένα μήνυμα σε όλους εσάς και είπε: δίνω την ελευθερία μου, δίνω την προσωπική μου ελευθερία στον αγώνα αυτό για την πατρίδα. Δίνω ακόμα και τη ζωή μου και δεν κάνω πίσω. Ούτε εσείς δεν θα κάνετε βήμα πίσω σε αυτόν τον αγώνα. Όλοι εμείς ενωμένοι θα πορευτούμε μπροστά. Με ένα και μοναδικό σκοπό. Μια ελεύθερη και ανεξάρτητη πατρίδα. Αντενίζουμε το μέλλον με υπερηφάνεια, γιατί ξέρουμε ότι αν η ιστορία θελήσει θα σταθούμε αντάξει των προγόνων μας. Θα σταθούμε αντάξει έστω κι αν ο εχθρός τελικά περάσει. Ζήτω το έθνος των Ελλήνων, ζήτω η Ανασιατή, ζήτω το Ελλήν!